κρύο σήμερα. Λοιπόν, σήμερα μου ήρθε ένα ρέμα από κάποιο φίλο που βλέπει τα βιντεάκια που θέλει να του φτιάξω κάτι. Ας δούμε τι είναι αυτό. Ένας λαιμός, ένα τάφ δηλαδή, από παπάκι. Αυτός θα είναι πατέντα και θα μπει, σε ένα άλλο μηχανάκι δηλαδή και απαιτούνται κάποιες τροποποιήσεις. Είναι φθαρμένα και τα σπυρώματα εδώ. Και μου έχει στείλει και τις οδηγίες. Λοιπόν, ας δούμε τι πρέπει να... Λοιπόν, είναι μια σχετικά εύκολη δουλειά. Την έχουμε ξανακάνει. Απλά αυτή τη φορά θα τη δούμε με πιο πολλές λεπτομέρειες. Ο άξονας τώρα αυτός έχει φάει τα σπυρώματα. Με αποτέλεσμα τα παξιμάδια, ενώ βιδώνουνε κανονικά, να έχουν πολλά μπόσικα. Και στο παραμικρό σφίξιμο θα κλωτσίσουν. Μεταξύ το ένα παξιμάδι είναι αλουμινένιο, το άλλο είναι σιδερένιο, αλλά παρόλα αυτά ο άξονας έχει χαλάσει. Θα πρέπει πάλι να τον τορνίρουμε από κάτω και να τον εξεπρεσάρουμε και να φτιάξουμε ένα καινούργιο. Εν τω μεταξύ, επειδή θα χρειαστεί να τοποθετηθεί ένα λαμάκι εδώ για να μπει κλειδαριά, με τέτοια κλειδαριά να μπορεί να κλειδώνει στο σκελετό, θα πρέπει να αλλάξουμε λίγο τις διαστάσεις του άξονα. Δηλαδή θα είναι 5 χιλιοστά το λεμάκι, θα αυξήσουμε το μήκος του 5 χιλιοστά, ώστε να μπορεί να μπει κλειδαριά σε αυτό το σημείο και να κλειδώνει. Θα πατήσει δηλαδή εδώ το λεμάκι για να μπορεί να κλειδώνει. Αυτή τη δουλειά θα κάνουμε σήμερα. Εύκολη. Λοιπόν, το έχουμε πιάσει τώρα στο ντόρνο. Στο σοκ με τα τρεις αγώνες, δεν χρειαζόμαστε ιδιαίτερο κεντράρισμα. Εκείνο που πρέπει να προσέξουμε τώρα είναι, επειδή εξέχουν όλα αυτά κατά την περιστροφή, θα πρέπει να κάνουμε ένα καλό έλεγχο για να δούμε αν πλησιάσουμε το σεπόρτι ή οτιδήποτε άλλο να μην βρίσκει κάπου. Και αυτό θέλει λίγο προσοχή, γιατί σε περίπτωση που βρει θα γίνει ο κακός χαμός. Και πρέπει σιγά σιγά τώρα, ψάχνοντάς και πλησιάζοντας το σεπόρτι και απομακρύνοντάς το, να δούμε αν υπάρχει περίπτωση να βρει κάπου. Και όλη η εργασία θα πρέπει να γίνει αργά και προσεκτικά, γιατί αυτό που θα γυρίζει στην πραγματικότητα δεν θα καλοβλέπουμε τις άκρες, θέλει προσοχή. Αυτό, κατά τα άλλα είναι μια εύκολη δουλειά. Λοιπόν, το έχουμε σκάψει τώρα εδώ όλο και έχουμε δημιουργήσει και το σκάψιμο για την κόλληση μετά, επειδή θα ήταν αρκετά πιο δύσκολο να το πιάσουμε κάπου και να το κάνουμε το κονικό αυτό. Τώρα τι γίνεται, μόλις ήρθε η κόλληση φάνηκε πόσο επιπόλαιο είναι κατασκευασμένο, δηλαδή δεν είναι καν σφινωμένο. Ενώ στην πραγματικότητα θα έπρεπε το σφίνομα να συγκρατεί τον άξονα και η κόλληση να είναι μια ασφάλεια. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι μάλλον από κάνα κινέζικο παπάκι θα είναι, γιατί είναι όλα πολύ μπόσικα και γενικά
δεν είναι πολύ καλή ποιότητα κατασκευή. Αυτό θα πρέπει να προσεχθεί τώρα κατά τη διάρκεια του φτιαξίματος, ώστε μετά να σφινωθεί, δηλαδή να ζεστάνουμε λίγο τη μονόπλακα για να το σφινώσουμε στην πρέσα. Για να έχει μηδενικούς τζόγους. Και θα κάνουμε το κόλλημα που θα είναι σαν ασφάλεια πλέον. Εκείνο που πρέπει τώρα να κάνουμε είναι να μετρήσουμε με ακρίβεια τις διαστάσεις του πύρου. Να τις σημειώσουμε σε ένα χαρτί όπως έχουμε πει. Όπως επίσης και το τι σπήρωμα είναι. Μεταξύ αυτό τώρα που είναι 22 και 42 που είναι το ρουλεμάν το πάνω, είναι πολύ πιθανό να είναι 22,5 και η φθορά να το έχει κάνει γιατί είναι φθαρμένο. Το ίδιο συμβαίνει και με το κάτω που είναι 23 και 98, είναι πολύ πιθανό να είναι 24. Θα το δούμε αυτό σύμφωνα με τα ρουλεμάν, αλλά είναι το πιο πιθανό. Και έχουμε μετρήσει τις αποστάσεις όλες και έχουμε προσθέσει και τα 5 χιλιοστά από τη λάμα που θα τοποθετηθεί σε αυτό το σημείο. Τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε, το έχουμε μετρήσει με το μικρόμετρο, με το χάρακα, τα μεγάλα τα μήκη που δεν είναι τόσο λεπτομέρεια, και με το σπυρόμετρο όπως έχουμε πει τα σπυρώματα. Τα σπυρώματα είναι 22 επί 1 είναι αυτό εδώ. Έχουμε και το παξιμάδι να κάνουμε τη δοκιμή. Δεν θα χρειαστεί να το βγάλουμε στάνταρ, γιατί και αυτά τα παξιμάδια μπορεί να μην είναι και τόσο καλής ποιότητας, επομένως πιο καλά, δεν είναι τόσο ακριβίας, επομένως πιο καλά είναι να το κάνουμε εμείς σύμφωνα με τα παξιμάδια που έχουμε και να το πάμε να είναι σφιχτό σε όλη του τη διαδρομή και να μην έχει καθόλου τζόγο. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα να το ξεχοντρίσουμε και να το φύγουμε να πέσουν οι θερμοκρασίες του, να πάει πάλι στα κανονικά του και να κάνουμε τα τελειώματα που είναι τα σπυρώματα, τα ρουλεμάν και κάτω η βάση που θα σπινώνει. Πάμε. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει τώρα εδώ? Το έχουμε κατεβάσει, το έχουμε καθαρίσει. Το έχουμε καθαρίσει στο 23 αυτό εδώ, που είναι ένα μεσοδιάστημα για να περνάνε τα κάτω το ρουλεμάν και να πάει να σφινώσει. Και έχουμε αφήγει τώρα αυτό το κομμάτι να κρυώσει γιατί καίει, για να μπορούμε να το κάνουμε ακριβώς. Καθώς επίσης από εδώ μπροστά που είναι όλα πιο μικρά το 23. Τώρα θα περιμένουμε να κρυώσει για να το τελειοποιήσουμε. Έχουμε το ορνήρι τώρα, έχει κρυώσει ο άξονας. Και έχουμε το ορνήρι την άκρη που θα γίνει το σπήρωμα. Το έχουμε φύγει λίγο πιο πολύ από ότι ο άξονας, ώστε το σπήρωμα να γίνει πιο σφιχτό. Γιατί στο άλλο τα παξιμάδια ήταν πολύ μπόσικα. Είχε πρόχειρα κατασκευαστεί δηλαδή, κινέζικο. Και είχε πολύ μπόσικο. Ενώ τώρα θα γίνει σφιχτό το σπήρωμα και τα παξιμάδια θα εφαρμόνουν καλά. Τώρα είμαστε έτοιμοι να τορνήρουμε την πρώτη πατούρα του πάνω ρουλεμάν.